Το πρόγραμμα εκεί θα είναι για τις ομογενείς. Θέλω να έρθετε κοντά. Θέλω να έρθετε κοντά, ακόμα και κοντά. Ξέρω ότι είστε πληγωμένοι σε παλιότερες εποχές. Ξέρω ότι εκτιμάτε ότι κάποιοι δεν σας υπολογίζουν. Δεν είναι έτσι. Όλοι σας υπολογίζουν, όλοι σας αγαπούν, όλοι θέλουν στην Ελλάδα τη βοήθειά σας και ας ανοίξουμε ένα άλλο διάλογο, αφού δεν το κάνει η κεντρική πολιτεία, έτσι όπως πρέπει σωστά. Σας λέω λοιπόν εγώ ότι θα το κάνουμε κάποιοι δήμοι. Αρχίσαμε την πρώτη εννιά, με μια συναρχή να το κάνουμε, ένα χέρι, ένα κλάδο, ελκυστικό προς τους ομογενείς, για να έρθουν οι ομογενείς κοντά. Να επενδύσουν, να ρωτήσουν, να μπορούν να αφήσουν το σπίτι του παιδιού τους. Απλά, σίγουρα δεν θα κοροϊδευτούν. Γι' αυτό δεσμεύομαι και θα δείτε πολύ σύντομα ότι αυτό που σας φαντάζει ότι είναι αδύνατο, θα δείτε ότι θα είναι μια καλή πρακτική και για την υπόλοιπη Ελλάδα να υιοθετηθεί από πάρα πολλούς δήμους που έχουν ομογενείς και αυτό να γίνει πράξη γενικώς, να το σεβαστεί και το κράτος. Θα πρέπει να υποδείξουμε η αυτοδιοίκηση που περιμένει κάθε καλοκαίρι με μια μεγάλη αγκαλιά της ομογενείς, γιατί αν δεν έρθετε 5 χρόνια στην κύριση θα πεθάνει, σας το λέω. Το ξέρουν όλοι. Το ξέρετε κι εσείς. Να μην το κάνετε το νόμο ποτέ. Δεν πρέπει. Απλά νομίζω ότι τα πράγματα οριμάζουν σιγά σιγά. Έχει οριμάσει μια. Πρέπει να έχετε λόγο. Εγώ σας είπα ότι κάθε στρατηγικό συμβούλιο θα σας βγάζω να μιλάτε, θα ξέρετε τα θέματα, να πείτε την άποψή σας για το μέλλον της Χίου, πώς το θέτε. Το θέτε η Κλαδονήση με υπερπληθυσμό του οστικό ή το θέλετε ένα φυσιολογικό νησί, ναι να έχει τουρισμό, ναι να έχει ξενοδοχεία, ναι να έχει τα πάντα, αλλά να κρατάει και το χαρακτήρα του τον υγειακό, το φυσιολογικό. Δεν θέλω να σας πω πολλά, γιατί είναι μια μέρα χαράς. Κάθε τραπέζι που πέρασε και είδα, αισθάνομαι ότι έχω πολλά τραπέζια αφρόκλημα, γιατί είσαστε για αφρόκλημα της Αμερικής. Αυτό με θυμάει πάρα πολύ, ειλικρινά. Όσο καλή είσαστε εδώ, πιστεύω ότι τόσο καλή θα είσαστε και το καλοκαίρι στη Χίο. Σας αγαπώ πάρα πολύ όλους, σας σέβομαι όλους, σας θυμώ όλους και ευχαριστώ πολύ για την επιτυχία.